Γεια σας αγαπητές φίλες και φίλοι. Στην έκτη διάλεξη του μεταπτυχιακού του εκκλησιαστικού δικαίου του δευτέρου έτους συνεχίζομαι με τις σχέσεις κράτους θρησκευμάτων στη Γαλλία, όπως μας τις παρουσιάζει στο σχετικό άρθρο της η καθηγήτρια Μπριζίτ Μπασδεβάν Γκοντμέ. Η Καθολική Εκκλησία δεν αποδέχθηκε τον νόμο του 1905 ως προς τα θρησκευτικά σωματεία, Association Cultuelle, και μέχρι το 1924 αρνούνταν να εφαρμόσει αυτό το νόμο του 1905 το γαλλικό για το χωρισμό ως προς την ίδρυση θρησκευτικών σωματείων, διότι τα θρησκευτικά αυτά σωματεία έχουν πολίτευμα, δηλαδή οργάνωση και διοίκηση δημοκρατική, δηλαδή πολίτευμα δημοκρατικό που δεν αντιστοιχεί στο μοναρχικό πολίτευμα της Καθολικής Εκκλησίας. Αν δεχόταν την ίδρυση θρησκευτικών σωματείων, τότε ο επίσκοπος θα ήταν ένα απλό μέλος και θα είχε τα ίδια ακριβώς δικαιώματα ως προς τη διοίκηση του σωματείου με τους ιερείς και με τους λαϊκούς. Πράγμα το οποίο έρχεται σε αντίθεση με το εσωτερικό της δίκαιο, δηλαδή με το κανονικό της δίκαιο. Και δεν αποδέχθηκε αυτό το νόμο του 1905 παρά το γεγονός ότι στο άρθρο 4 προβλεπόταν ότι τα θρησκευτικά σωματεία πρέπει να συμμορφώνονται με τους γενικούς οργανωτικούς κανόνες της θρησκείας, την οποία το σωματείο πρέπει να προάγει. Δηλαδή θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι αυτή η διάταξη του άρθρου 4 κατοχύρωνε την εφαρμογή του κανονικού δικαίου στην οργάνωση, διοίκηση και λειτουργία του θρησκευτικού σωματείου και για την Καθολική Εκκλησία. Αλλά παρά τα αυτά η Καθολική Εκκλησία δεν αποδέχθηκε το νόμο του 1905. Το ζήτημα αυτό τακτοποιήθηκε με ανταλλαγή διπλωματικών διακοινώσεων διπλωματικός μεταξύ Αγίας Έδρας και Γαλλικού κράτους μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Διπλωματικός συμφωνήθηκε ένα κείμενο καταστατικού επισκοπικού σωματείου, έτσι ονομάστηκε αυτή η ειδική μορφή νομικής προσωπικότητας για τους καθολικούς οργανισμούς, επισκοπικού σωματείου. Αυτό το κείμενο του ενιαίου καταστατικού του επισκοπικού σωματείου, που συμφωνήθηκε διπλωματικός, κρίθηκε σύμφωνα με το γαλλικό δίκαιο, σύμφωνα με σχετική γνωμοδότηση του Συμβουλίου Επικρατείας της Γαλλίας, και ο Πάπας επέτρεψε την ίδρυση αυτού του είδους σωματείων. Τα επισκοπικά σωματεία συμμορφώνονται με τους νόμους του 1901 και του 1905. Και επίσης εφαρμόζονται οι κανόνες του κανονικού δικαίου ως προς την οργάνωση, διοίκηση και λειτουργία των επισκοπικών σωματείων, τα οποία ενεργούν υπό την εξουσία του επισκόπου, που ο οποίος επίσκοπος βρίσκεται σε κοινωνία με την Αγία Έδρα, δηλαδή δεν είναι σχισματικός ο καθολικός επίσκοπος, και σε συμφωνία με την θεμελιώδη οργάνωση της Καθολικής Εκκλησίας, εννοείται αυτή προβλέπεται από το κανονικό της δίκαιο, όπως αναφέρει το άρθρο 2 του ομοιόμορφου καταστατικού της.
επειδή η Καθολική Εκκλησία δεν αποδέχθηκε τον νόμο του 1905, γι' αυτό δεν μπόρεσε να πάρει την ιδιοκτησία των θρησκευτικών κτηρίων των δικών της, σύμφωνα με τον νόμο αυτό, ενώ τα κτίρια των προτεσταντικών εκκλησιών και των Ιουδαίων περιήλθαν στα αντίστοιχα θρησκευτικά σωματεία. Οι νόμοι του 1907 και του 1908 μεταβίβασαν την ιδιοκτησία των καθολικών εκκλησιαστικών κτηρίων και την ευθύνη για την επισκευή τους στο κράτος ως προς τους καθεδρικούς ναούς και τα επισκοπεία και στους δήμους ως προς τις ενοριακές εκκλησίες και τα πρεσβυτέρια. Οι μουσουλμάνοι αξιοποιούν τον νόμο για τα σωματεία του 1901 και ιδρύουν πολιτιστικά σωματεία. Τα πολιτιστικά σωματεία των μουσουλμάνων διοικούν και τα κορανικά σχολεία και τα μουσουλμανικά τεμένη, τα οποία βρίσκονται κοντά στα σχολεία. Και συνεχίζει η καθηγήτρια Brigitte Bastevin-Godmé για το θέμα των μοναχικών ταγμάτων της Καθολικής Εκκλησίας, για το νομικό δηλαδή καθεστώς κατά το κρατικό δίκαιο της Γαλλίας των μοναχικών ταγμάτων της Καθολικής Εκκλησίας. Τα γαλλικά νομοθετικά κείμενα δεν δίνουν ορισμό του όρου «congregation», μοναχικό τάγμα, επειδή ο κύριος σκοπός του νομοθέτη του 1901 ήταν να εκδιώξει τα τάγματα, τα μοναχικά της Καθολικής Εκκλησίας, από το εθνικό έδαφος. Δεν υπήρχε σοβαρός λόγος να δεσμευτεί κάποιος στον ορισμό ενός θεσμού, τον οποίον επιθυμούσε να εξαλείψει πλήρως. Εναπόκειται στους δικαστές να κρίνουν ποιες οι σωματώσεις μπορούν να θεωρηθούν ως μοναχικά τάγματα. Θα ληφθούν υπόψη μερικά πραγματικά δεδομένα. Η ύπαρξη των μοναχικών επαγγελιών, τα ευσεβή έργα που αναλαμβάνονται από το τάγμα, η υπαγωγή των μελών στο καταστατικό που εγκρίνεται από τις θρησκευτικές αρχές. Η παρούσα θέση των μοναχικών ταγμάτων κατανοείται επίσης κάλλιστα από την ιστορία της. Η νομοθεσία του 19ου αιώνα έλαβε διάφορες μορφές και γενικά μιλώντας απαιτούνταν νόμος ή διάταμα για την έγκριση μοναχικού τάγματος. Ωστόσο τα περισσότερα τάγματα υφίσταντο χωρίς την εν λόγω προβλεπόμενη έγκριση. Στην Τρίτη Δημοκρατία τα τάγματα έπρεπε να εξαφανιστούν. Με αυτή την έννοια ο τίτλος 3 του νόμου του 1901 κήρυξε απαγορευμένο κάθε τάγμα που δεν έχει αναγνωριστεί νόμιμα. Και το Κοινοβούλιο απέρριπτε συστηματικά κάθε αίτημα για αναγνώριση την οποία υπέβαλε οποιοδήποτε τάγμα. Όμως από το 1914 τα χωρίς έγκριση τάγματα επέστρεψαν στη Γαλλία, ήταν παράνομα αλλά δεν διώκονταν. Ο νόμος της 8ης Απριλίου 1942 βελτίωσε τη θέση τους με την κατάργηση του ποινικού αδικήματος της ύπαρξης παράνομου τάγματος. Μπορούσαν να υφίστανται ως de facto ομάδες χωρίς ύπαρξη ή προσωπικότητα. Από την άλλη πλευρά, χωρίς νομική ύπαρξη ή προσωπικότητα. Από την άλλη πλευρά, απλοποιήθηκε η διαδικασία για τη νομική αναγνώριση. Η έγκριση έγινε απλώς νομική αναγνώριση, που παραχωρείται με απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας και η οποία απονέμει νομική προσωπικότητα. Μόνο μετά το 1970 η διαδικασία επηρέασε τα νέα τάγματα και έχει επιταχυνθεί από το 1987. Το 1987 η διαδικασία της νομικής αναγνώρισης διευρύνθηκε σε μη καθολικά τάγματα. Ένα αναγνωρισμένο τάγμα έχει πλήρη δικαιοπρακτική ικανότητα, δυνάμει του γαλλικού δικαίου. Η θέση του είναι παρόμοια με εκείνη του σωματείου που αναγνωρίζεται ως
utilité publique, δημόσιας ωφέλειας. Αυτό δεν συνεπάγεται ότι ένα τάγμα είναι σωματείο. Το τάγμα υπόκειται σε μια μορφή διαχειριστικής εποπτείας εκ μέρους του κράτους, την οποία πρόσφατα μέτρα έχουν ελαφρύνει σημαντικά. Ως προς το νομικό καθεστώς κατά το κρατικό δίκαιο της Γαλλίας των μοναχικών ταγμάτων της Καθολικής Εκκλησίας, σήμερα απαιτείται μόνο νομική αναγνώριση. Η θέση τους είναι παρόμοια με εκείνη του σωματείου δημόσιας ωφέλειας χωρίς να είναι σωματείο. Υπόκεινται σε μια μορφή διαχειριστικής εποπτείας εκ μέρους του κράτους που σήμερα είναι ελαφρά σημαντική. Στο παρελθόν, ο νόμος του 1901 επιδίωξε την εκδίωξη των μοναχικών ταγμάτων από τη Γαλλία και έκτοτε υπήρξε μία ιστορία της ανάπτυξης του νομικού καθεστώτος των μοναχικών ταγμάτων μέχρι που οδηγηθήκαμε στη σημερινή μορφή του καθεστώτος, του νομικού τους καθεστώτος. Στη συνέχεια, η καθηγήτρια Brigitte Basdevant-Gotmé αναφέρεται στα νέα θρησκευτικά κινήματα και τις σέκτες σε εισαγωγικά. Το γαλλικό δίκαιο αντιμετωπίζει δυσκολίες στο να λάβει υπόψη τα νέα θρησκευτικά κινήματα με δεδομένη την άρνησή του να ορίσει τη θρησκεία. Όμως τα δικαστήρια, το Συμβούλιο Επικρατείας πρωτίστως, δεν έχουν αναγνωρίσει ως θρησκευτική κάθε ομάδα που προσπαθεί να παρουσιαστεί ως τέτοια. Εάν οι δημόσιες αρχές αποδεχθούν ότι ένα θρησκευτικό κίνημα οργανώνεται με τη μορφή θρησκευτικού σωματείου, παραδέχονται με αυτό το ίδιο γεγονός ότι ανήκει σε μια θρησκεία, ακόμη και αν το απαγορεύουν να χρησιμοποιεί τον όρο. Ο χαρακτηρισμός του θρησκευτικού σωματείου απονέμεται σπάνια, ειδικά όταν πρόκειται για νέα θρησκευτικά κινήματα. Τα δικαστήρια διστάζουν να κρίνουν εάν μια ομάδα είναι θρησκευτική και έτσι να αναγνωρίσουν ότι ένα σωματείο είναι θρησκευτικό. Μερικές σέκτες έχουν προσπαθήσει να ιδρυθούν ως θρησκευτικά σωματεία δυνάμει του νόμου του 1905. Το Συμβούλιο της Επικρατείας το έχει πάντοτε απορρίψει με την αιτιολογία ότι το άρθρο 19 του νόμου του 1905 ορίζεται ότι τα θρησκευτικά σωματεία πρέπει να έχουν αποκλειστικά θρησκευτικούς σκοπούς. Σε κάθε περίπτωση έχει κριθεί ότι οι σκοποί του σωματείου φάνηκαν ασυμβίβαστοι με τη διατήρηση της ordre public, της δημόσιας τάξης, ή ότι το σωματείο είχε άλλα είδη δραστηριότητας, πολιτιστικές, εμπορικές, ιατρικές. Πώς να διακρίνει κανείς μεταξύ θρησκείας και σέκτας? Για μεγάλο χρονικό διάστημα ο Γάλλος νομοθέτης, στο όνομα της ελευθερίας της συνείδησης και της θρησκείας, απέφυγε να νομοθετήσει για τις σέκτες. Ο αγώνας εναντίον αυτών των κινημάτων ήταν ουσιαστικά έργο των δικαστών που αρνήθηκαν να τους παράσχουν οικονομικά πλεονεκτήματα που απονέμονται στα θρησκευτικά σωματεία και οι οποίοι διατήρησαν υπό έλεγχο τις παράνομες δραστηριότητές τους. Ο νόμος της 12ης Ιουνίου 2001 εισήγαγε διάφορα μέσα με τα οποία οι συναλλαγές των αιρέσεων θα μπορούσαν να ελέγχονται. Ο δικαστής μπορούσε να λύσει ένα νομικό πρόσωπο το οποίο οι δραστηριότητες παρουσιάζουν ορισμένους κινδύνους. Το καθεστώς της ποινικής ευθύνης των νομικών προσώπων έχει διευρυνθεί. Ο νόμος θεσπίζει το αδίκημα της απατηλής κατάχρησης της κατάστασης άγνοιας ή μιας κατάστασης αδυναμίας. Τα αναγνωρισμένα σωματεία δημόσιας ωφέλειας που μάχονται τις σέκτες μπορούν να γίνουν διάδικοι σε μια δίκη. Τα μεγάλα θρησκεύματα έχουν εκφράσει την ανησυχία τους ότι οι δημόσιες αρχές
κατά την εφαρμογή αυτού του νέου νόμου δεν θα έπρεπε να περιορίζουν τη θρησκευτική ελευθερία. Όπως μας έχει αναφέρει ήδη η καθηγήτρια Μπριζίτ Μπαστεβάν-Κοτμέ, το σύστημα σχέσεων κράτους θρησκευμάτων στη Γαλλία είναι αυτό του λαϊκού χαρακτήρα του κράτους, état laïque. Το οποίο απαγορεύει την αναγνώριση των θρησκευμάτων από το κράτος. Απαγορεύει τις άμεσες επιχορηγήσεις από το κράτος. Επίσης, η απαγόρευση της αναγνώρισης θρησκευμάτων από το κράτος δεν σημαίνει απαγόρευση της απόκτησης νομικής προσωπικότητας, βεβαίως. Αλλά σημαίνει ότι η Γαλλία δεν επιτρέπει να υπάρχει ένα ανώτερο καθεστώς μεταχείρισης των θρησκευμάτων. Όπως έχουμε αναγνωρισμένα θρησκεύματα στην Αυστρία και το Βέλγιο. Η αναγνώριση ενός θρησκεύματος συνεπάγεται τη μετάβασή του σε ένα ανώτερο καθεστώς από το βασικό καθεστώς των θρησκευτικών κοινοτήτων. Το βασικό καθεστώς των εκκλησιών θρησκευτικών κοινοτήτων είναι αυτό που προβλέπεται στη Γαλλία. Και το βασικό καθεστώς των θρησκευτικών κοινοτήτων στη Γαλλία είναι εκείνο των θρησκευτικών σωματείων, των κοινών σωματείων και ως προς την Καθολική Εκκλησία των επισκοπικών σωματείων. Η Γαλλία με τα κρατικά της όργανα αρνείται να δώσει ένα νομικό ορισμό της θρησκείας. Αυτό όμως, όπως και στο Βέλγιο, προκαλεί διακρίσεις. Διότι ο όρος σέκτες, όπως είπαμε και στην περίπτωση του Βελγίου, είναι ένας πολιτικός όρος, δεν είναι νομικός όρος. Είχαμε πει τότε ότι ή μία θρησκευτική ομάδα ή μία ομάδα είναι θρησκευτική, δηλαδή θρήσκευμα, ή δεν είναι θρησκευτική, δηλαδή είναι ψευδοθρήσκευμα. Μεταξύ θρησκεύματος και ψευδοθρησκεύματος δεν υπάρχει η λέξη, δεν υπάρχει κανένας όρος σέκτα από άποψη νομική, ούτε ο όρος σέκτα ταυτίζεται με την έννοια της ψευδοθρησκείας από άποψη νομική. Και είχαμε πει επίσης ότι το ζήτημα της ψευδοθρησκείας τίθεται μόνο σε σχέση με την απόλαυση προνομίων, όχι με την απόλαυση του βασικού επίπεδου των θρησκευτικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δηλαδή αυτών που προβλέπονται από το διεθνές και από το συνταγματικό δίκαιο. Και προνόμια είχαμε πει ότι είναι αυτά τα θρησκευτικά δικαιώματα τα οποία χορηγεί ένα κράτος πέραν των θρησκευτικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων που αναγνωρίζονται από το διεθνές και από το συνταγματικό δίκαιο. Τα δικαστήρια από τα γαλλικά αποφεύγουν να αναγνωρίζουν ως θρησκευτικά σωματεία τις λεγόμενες σέκτες. Αυτές δηλαδή τις οποίες το κράτος χαρακτηρίζει, η κυβέρνηση χαρακτηρίζει, τις θρησκευτικές ομάδες τις οποίες χαρακτηρίζει ως σέκτες.
Διότι δεν θέλει να χορηγήσει οικονομικά πλεονεκτήματα. Ποιο είναι το κύριο οικονομικό πλεονέκτημα? Δύο είναι τα οικονομικά πλεονεκτήματα. Είναι πρώτον οι φορολογικές απαλλαγές που αποτελούν έμεση χρηματοδότηση, διότι η άμεση χρηματοδότηση απαγορεύεται, των θρησκευμάτων απαγορεύεται στη Γαλλία. Επιτρέπεται όμως η έμεση χρηματοδότηση, δηλαδή οι φορολογικές απαλλαγές, και επίσης οι επιχορηγήσεις από το κράτος, οι οποίες δεν θεωρούνται απαγορευμένες επιχορηγήσεις για θέματα επισκευής των χώρων λατρείας που περιέχονται στην ειδική λίστα των πολιτιστικών αγαθών. Αξιοσημείωτο είναι αυτό το οποίο αναφέρει η καθηγήτρια Μπριζίτ Μπασδεβάν Γκοντμέ, ότι ο νόμος του 2001 διεύρυνε το καθεστώς της ποινικής ευθύνης των νομικών προσώπων. Είναι μια ιδιαιτερότητα της Γαλλίας. Στην Ελλάδα δεν έχουμε ποινική ευθύνη νομικών προσώπων, έχουμε ποινική ευθύνη φυσικών προσώπων. Στην περίπτωση των σεκτών, των λεγόμενων σεκτών, οι οποίες αναγκάζονται να υιοθετούν τη μορφή του απλού σωματείου, ο νόμος του 2001 επιτρέπει τη λύση, την αναγκαστική λύση της νομικής τους προσωπικότητας στις περιπτώσεις τις οποίες προβλέπει. Ακόμα και τα μεγάλα θρησκεύματα στη Γαλλία εξέφρασαν την διαφωνία τους με την ψήφιση αυτού του νόμου του 2001, ο οποίος ξεφεύγει από την ευμενή, από την θετική ουδετερότητα του γαλλικού κράτους έναντι των θρησκευμάτων και υιοθετεί μια αρνητική ουδετερότητα έναντι των χαρακτηριζόμενων από τη γαλλική κυβέρνηση θρησκευτικών ομάδων ως σεκτών. Στη συνέχεια η καθηγήτρια Μπριζίτ Μπασδεβάν Γκοντμέ προχωρεί στους οργανισμούς που παρέχουν κοινωνικές υπηρεσίες και αναφέρει: τα θρησκεύματα παρέχουν βοήθεια γενικού ενδιαφέροντος και λαμβάνουν μέρος σε δημόσιες υπηρεσίες με ιδρύματα ειδικού χαρακτήρα. Διοικούν οργανισμούς θρησκευτικού χαρακτήρα σε συνεργασία με τις δημόσιες αρχές, ειδικά στον τομέα της εκπαίδευσης και της κοινωνικής πρόνοιας. Στη Γαλλία η κοινωνική πρόνοια και η μέριμνα υγείας είναι πρωτίστως κρατικές υπηρεσίες. Περισσότερο από ό,τι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, για παράδειγμα Γερμανία, Ολλανδία. Ωστόσο, η παροχή μέριμνας είναι ουσιώδες τμήμα του θρησκευτικού έργου. Το γαλλικό δίκαιο επιτρέπει στα θρησκεύματα να ελέγχουν τα δικά τους ιδρύματα μέριμνας, είτε προσφέρουν ανθρωπιστική βοήθεια, είτε μέριμνα υγείας. Αυτό αφορά ουσιαστικά την Καθολική Εκκλησία με δεδομένη τη θέση της σε αυτή τη χώρα. Τα έργα φιλανθρωπίας με θρησκευτική αιτιολογία δεν διαθέτουν δυνάμει του θρησκευτικού χαρακτήρα τους ειδική και ομοιόμορφη νομική οργάνωση από την άποψη του κρατικού δικαίου. Λειτουργούν όπως οποιαδήποτε άλλη ιδιωτική πρωτοβουλία. Ιδιωτικά νοσοκομεία θρησκευτικού χαρακτήρα μπορούν να είναι ιδρύματα που αναγνωρίζονται ως δημόσιας ωφέλειας με απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας ή εταιρείες που ακολουθούν το μοντέλο των σωματείων σε μια από τις δύο μορφές. Εκείνη των σωματείων δυνάμει του νόμου του 1901 με νομική προσωπικότητα, για εκείνη των σωματείων που αναγνωρίζονται ως δημόσιας ωφέλειας με διευρυμένη δικαιοπρακτική ικανότητα, ικανά να λαμβάνουν δωρεές και κληρονομιές, αλλά υπόκεινται σε μεγαλύτερο βαθμό διοικητικού ελέγχου. Η αναγνώριση δημόσιας ωφέλειας είναι ανεξάρτητη από το θρησκευτικό χαρακτήρα, παρέχεται σε σχέση με τους κοινωνικούς σκοπούς που επιδιώκονται και αποκτάται για το εν λόγω έργο.
Ο θρησκευτικός χαρακτήρας κάποιου έργου αυτού του τύπου δεν είναι αντίθετος και λαμβάνεται υπόψη από τις δημόσιες αρχές, ακόμη και αν δεν κατοχυρώνεται σε οποιοδήποτε συγκεκριμένο νομικό καθεστώς. Αυτό ισχύει για την ανθρωπιστική βοήθεια και το νοσοκομιακό έργο. Η νομική θέση αυτών των ιδρυμάτων μπορεί να ποικίλει. Το τάγμα, η εταιρεία ή το σωματείο που διοικεί το ίδρυμα μπορεί ή δεν μπορεί να έχει κατά κυριότητα τα κτίρια, το οικόπεδο στο οποίο βρίσκονται, τον εξοπλισμό. Μπορεί να εξαρτώνται από ιδιωτικά κεφάλαια, την περιουσία του τάγματος, τα ιδρύματα, τις δωρεές και τους εράνους. Αυτούς τους πόρους θα προσθεθούν εν γέννη επιχορηγήσεις από δημόσια κεφάλαια, από το κράτος ή τις τοπικές αρχές, καθώς αυτές δεν θεωρούνται ως επιχορηγήσεις προς θρησκεύματα, οι οποίες απαγορεύονται από τον νόμο του 1905. Άλλος, υποστήριξη για έργο που παρέχεται για το γενικό συμφέρον. Οι θρησκευτικές αρχές μπορούν να επιτρέπουν ή να απαγορεύουν ορισμένες ιατρικές πρακτικές στα ιδρύματα που έχουν διακεκριμένο χαρακτήρα, έχουν τον έλεγχο του προσωπικού που εργάζεται σε θρησκευτικά νοσοκομεία. Οι μοναχοί συνεχίζουν να εξαρτώνται από το τάγμα τους, όχι το νοσοκομείο. Η σύμβαση απασχόλησης, αν υπάρχει, είναι μεταξύ του ιδρύματος και του τάγματος. Οι μοναχοί δεν είναι μέρος επιμέρους συμβαλόμενοι στη συμφωνία. Το προσωπικό στα νοσοκομεία με θρησκευτικό χαρακτήρα τείνει όλο και περισσότερο να έχει πλειονότητα λαϊκών. Η νομική τους θέση, όροι πρόσληψης, εργασίας, άδειας, διέπεται από το κρατικό δίκαιο και τις υφιστάμενες συλλογικές συμβάσεις. Τα προσόντα απασχόλησης εξαρτώνται από τους κρατικούς τίτλους σπουδών. Οι θρησκευτικές αρχές, ωστόσο, μπορούν να έχουν τις δικές τους απαιτήσεις, τις οποίες επιβάλλουν στους απασχολουμένους τους και ο πολιτιακός δικαστής θα τις σεβαστεί. Αυτές αφορούν μερικά θέματα που είναι θεμελιώδους σημασίας, είναι εξαιρετικά ειδικές και σχετικά λίγες σε αριθμό. Το κοινό εργατικό δίκαιο θα εφαρμόζεται σε οτιδήποτε δεν αντιμετωπίζεται με αυτόν τον τρόπο από τη θρησκευτική αρχή. Στο κεφάλαιο για τους θρησκευτικούς οργανισμούς που παρέχουν κοινωνικές υπηρεσίες, η καθηγήτρια Brigitte Bastevin-Godme αναφέρει ότι η Γαλλία επιτρέπει την άσκηση της κοινωνικής πρόνοιας και της μέριμνας υγείας, που είναι πρωτίστως κρατικές υπηρεσίες, και από τα θρησκεύματα. Αυτά τα θρησκεύματα μπορούν να συστήνουν κοινά σωματεία και τα σωματεία αυτά τα κοινά μπορούν να αναγνωρίζονται ως δημόσιας ωφέλειας με σκοπό τη λήψη άμεσης χρηματοδότησης από το κράτος. Σε αυτή την περίπτωση, για την άσκηση δηλαδή κοινωνικής πρόνοιας και μέριμνας υγείας, δεν θεωρούνται ως απαγορευμένες οι άμεσες επιχορηγήσεις, διότι αποβλέπουν στην υποστήριξη του έργου αυτών των σωματείων δημόσιας ωφέλειας για έργο φιλανθρωπίας, δηλαδή κοινωνικής πρόνοιας με θρησκευτική αιτιολογία και μέριμνας υγείας με θρησκευτική αιτιολογία, που παρέχεται για το γενικό συμφέρον. Η άσκηση των δραστηριοτήτων των κοινών σωματείων των θρησκευμάτων για την ανάπτυξη δραστηριοτήτων φιλανθρωπίας με θρησκευτική αιτιολογία ή των αναγνωρισμένων ως δημόσιας ωφέλειας κοινών σωματείων των θρησκευμάτων
δεν έχει κάποια ειδική οργάνωση από άποψη του κρατικού δικαίου. Είναι η γενική οργάνωση που αφορά οποιαδήποτε ιδιωτική πρωτοβουλία ανάπτυξης δραστηριοτήτων φιλανθρωπίας. Εν τούτης, τα σωματεία, τα κοινά των θρησκευμάτων που έχουν σκοπό την ανάπτυξη δραστηριοτήτων φιλανθρωπίας με θρησκευτική αιτιολογία έχουν το δικαίωμα στην αυτονομία. Γιατί μπορούν να επιτρέπουν να απαγορεύουν ορισμένες ιατρικές πρακτικές στα ιδρύματα που έχουν διακεκριμένο χαρακτήρα, παράδειγμα εκτρώσεις. Έχουν τον έλεγχο του προσωπικού. Στα θρησκευτικά νοσοκομεία. Μπορούν να επιβάλλουν τις δικές τους απαιτήσεις στους εργαζομένους τους. Δηλαδή, το λεγόμενο όρο ή προϋπόθεση πιστότητας στον εργοδότη τους, με την έννοια δημοσίως να μην υποστηρίζουν απόψεις οι εργαζόμενοι τους, οι οποίες απόψεις έρχονται σε αντίθεση με την επίσημη διδασκαλία των εκκλησιών ή θρησκευτικών κοινοτήτων που είναι οι εργοδότες τους. Αν εργαζόμενοι είναι οι μοναχοί, είναι μοναχοί, οι μοναχοί δεν είναι επιμέρους συμβαλόμενοι στη συμφωνία μεταξύ του Ιδρύματος του νοσοκομιακού και του μοναχικού τάγματος. Οι εργαζόμενοι που είναι λαϊκοί διέπονται από το κοινό εργατικό δίκαιο. Στο σημείο αυτό ολοκληρώσαμε την έκτη διάλεξη του μεταπτυχιακού του εκκλησιαστικού δικαίου του δευτέρου έτους και μαζί ολοκληρώσαμε και τις σχέσεις κράτους θρησκευμάτων στη Γαλλία. Θα επανέλθουμε στην 7η διάλεξη για τις σχέσεις κράτους θρησκευμάτων στη Γερμανία, τις οποίες αναπτύσσει ο καθηγητής Γκέρχαρτ Ρόμπερς, και εμείς θα κάνουμε επισημάνσεις, αναλύσεις, κριτική και σχόλια πάνω στις απόψεις του καθηγητή Ρόμπερς επί του συγκεκριμένου θέματος. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.